Díganos que te pindo, πώς siente que me lo das de mes a mes. Να θρύο, αν quieres θα φαίνει και ενός εισηγημένος που είναι ο είδανος ελάγει. Otros θέσε το και μάθε το. Υψηλός πυρετό. Μην είναι φύστο μαγικό, δεν είναι φύστο μαγικό. Χαμηλή πίεση, μην είναι σε ετοιμότητα, πρέπει να δράσουμε. Χαμηλό οξυγόνο. Ανάσα, ανάσα και κάλεσε αμέσως. Πρόσθεσε το κάρτι και το μπείτε. Αν κάτι είναι λάθος, πες το εμέσως. Αν δεν μπορεί να μιμίζεις, αν μπορεί να στήσουν. Νεροτοξικότητα, νεροτοξικότητα. Μην περιμένεις. Ζαλάδα, πες το μου πες. Δολιόραση, μια ανταπόκριση. Χρειάζεται βοήθεια τώρα. Αν χώρα ψάχνει μπαίνω στις παρόσυνα. Δεν μπορείς να γράφεις τι δεν ξέρεις τι να κάνεις. Μπορεί να είναι icons, άκουμε κάνε το φταστάεις. Μην το ξεχάσεις. Πούλησε, αν δεν το ξέρεις, είναι σημάδι. Μπορείς να γράψεις. Αν τα παθαίνεις, κάλεσε τον νοσοκομείο. Μέτρας μέχρι το 10. Αν δεν μπορείς, πρέπει να παναφέρεις. Κάρτη και μπάιτε θεραπείς. Είναι εντάξει, αλλά πρέπει να παρακολουθούμε. Χωρούς ανησυχία. Αν τον ακαλύφνεις νωρίς, πάει να βοηθήσει και η θεραπεία. Απευθύνεσαι σπίτι, μην τα νύχτεσες.